Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε και σήμερα στην παρέα μας. Ελπίζω να είστε πολύ πολύ όμορφα, να περνάτε πάρα πολύ ωραία αυτές τις πολύ πολύ όμορφες, πολύ αγαπησιάρικες έτσι μέρες, πολύ γιορτινές, πολύ οικογενειακές. Είμαστε και πάλι εδώ στην καινούργια μας, να το πω έτσι, ώρα, την πιο νυχτερινή, παρέα με μια πολύ πολύ αγαπημένη ηθοποιό. Ένα αγαπημένο πρόσωπο. Εγώ την έχω γνωρίσει μέσω κάποιου κοινού μας γνωστού, αλλά είναι η πρώτη φορά που έρχεται στην εκπομπή. Σμαράγδα Καρύδη, καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Καλά, χρόνια πολλά. Νιώθω χρόνια πολλά. Ό,τι ποθείς. Βέβαια, εσείς ηθοποιοί πάντα τις γιορτές έχετε, ρε παιδάκι μου, το όταν παίζετε σε θέατρο. Ναι, δουλεύουμε περισσότερο. Ναι, περισσότερο από τους υπόλοιπους. Εσείς και οι τραγουδιστές. Κοίταξε, με από μια άποψη είναι και καλό αυτό, γιατί έχουν και μια μελαγχολία οι γιορτές. Δηλαδή, αν δεν έχεις κάτι συναρπαστικό πραγματικά να κάνεις και έχεις μόνο να κάτσεις στο σπίτι, μπορεί να πάθεις χοντρή κατάθλιψη. Οπότε και η δουλειά βοηθάει στο να ξεφύγεις. Δηλαδή, έτσι όπως είναι και εμάς στο θέατρο που είμαστε. Μίγα. Το κατοικίδιό μας. Μάλιστα. Ναι. Παρέα με φίλους, ούτως ή άλλως με αυτούς τους ανθρώπους θα έκανα γιορτές και ρεβεγιόν. Εντάξει, περνάει πιο εύκολα. Αλλά σίγουρα η διπλή παράσταση, πότε σε κανένα δεν αρέσει ποτέ. Αυτό δεν μπορείτε, ρε παιδί μου, να το διαπραγματευτείτε με τον κύψιο μέγα επιχειρηματία? Όχι, δεν γίνεται, μωρέ, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν βγαίνει. Δηλαδή, οι γιορτές είναι και πιο εμπορικές μέρες. Οπότε πρέπει αναγκαστικά να κάνετε διπλά. Να κάνετε full διπλές παραστάσεις. Θα μου πεις για τα θεατρικά σου φέτος, αλλά θέλω να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, νιώθω ότι σε ξέρω από όλα αυτά που έχω ακούσει από τον Μιχάλη τον Μαρίνο. Ναι, αυτός είναι ο φίλος μας, ο κοινός μας, ο γνωστός. Είναι και γείτονες κιόλας με την Σμαράγδα. Οπότε καταλαβαίνετε. Πολλές φορές που μιλάμε με τον Μιχάλη στο τηλέφωνο, η Σμαράγδα είναι κάπου δίπλα. Κάπου στο background. Λοιπόν, να μιλήσουμε για την ταινία που είναι και το πιο φρέσκο απ' όλα, η οποία έχει βγει μόλις στις αίθουσες και έχω ενημερωθεί ότι πηγαίνει και πάρα πολύ καλά πρακτικά. Ναι, ναι, σκίζει, πάει πάρα πολύ καλά. Η ταινία, τι θες να σου πω, ότι το θέμα, γιατί νομίζω είναι λίγο γνωστό το θέμα. Ναι, το story το ξέρουμε πια για τα καλά. Εγώ εντυπωσιάστηκα πρώτον που σε είδα να συμμετέχεις σε ένα κομμάτι, σε ένα, να το πω έτσι, πολύ μοδάτο, πολύ trendy κομμάτι και συγκρότημα όπως είναι η Σταβέντο και πολύ ταλαντούχη κιόλας, που έκανες αυτή τη συμμετοχή. Σου είχα πει και στο μέσα στην καλή χαρά. Γιατί με είχες για παλιά του Αττικ. Σε είχα όχι για παλιά του Αττικ, αλλά σε είχα για το. Τι να σου πω τώρα. Όχι για Σταβέντο, να σου το πω έτσι. Όχι, είναι πολύ ωραία. Σε είχα για Ελεονόρα Ζουγανέλη, ίσως. Γιατί η Ελεονόρα είναι μοδάτη και αυτή. Μα το είπα εντελώς για πλάκα. Το είπα τελείως για πλάκα αυτό. Και τη γουστάρω και πάρα πολύ με τέλεια είναι. Είναι φωνάρα, είναι κούκλα, είναι πολύ καλή. Και την είδα και στο μαγαζί και έχει πολύ καλή με τον κόσμο. Σε είχα για πιο ροκ ή για πιο έντεχνο, να το πω έτσι διαφορετικά? Να σου πω κάτι, δεν έχω ταμπέλες εγώ στα πράγματα. Μ' αρέσουν από όλα τα είδη μουσικής. Δεν έχω κάποιο κόλλημα. Εντάξει, σίγουρα δεν είμαι τώρα 15χρονο που να είμαι στο πολύ hip hop και στο πολύ. Αλλά αν είναι κάτι καλό, μου αρέσει. Καλά, η Σταβέντο, το είπα και πριν, είναι και από τους πιο ταλαντούχους. Η Σταβέντο είναι τέλεια και μου αρέσει και πολύ που δεν ζουν στην Αθήνα και έχουν μείνει στον τόπο τους. Στην Αλεξανδρούπολη. Ναι. Αυτό το βρίσκω πάρα πολύ. Ο Μιχάλης τα φτιάχνει όλα, ξέρεις, από εκείνη η βάση του και κατεβαίνει η Αθήνα και ξανανεβαίνει. Εκεί ουσιαστικά τώρα εγώ δεν τραγουδάω. Εκεί λίγο λέω ένα κομμάτι. Ραπάρω. Αυτό είμαι και ράπερ. Αυτό ήθελα να πω. Παιδιά, τη είπα στο μέσα στην καλή χαρά, τραγουδάς κιόλας. Και μου λέω και δεν τραγουδάω. Κάνω ραπάρω. Μιλητό είναι αυτό που κάνω. Δεν είναι τραγούδι. Πώς το αποφάσισες να το κάνεις? Δηλαδή, σου έγινε πρόταση κατευθείαν από το Μιχάλη? Ναι, δεν τα αποφάσισα. Τα παιδιά είπαν ότι θα κάνουν το τραγούδι των τίτλων, δηλαδή το κανονίσανε με την παραγωγή, με το σκηνοθέτη και είπαν ότι θέλουν να πω ένα κομμάτι μέσα στο τραγούδι. Είπα, οκ, αυτό. Το γουστάρεις κατευθείαν, δεν το σκέφτηκες ότι πώς θα το κάνω και πώς θα hip hop? Εντάξει, ούτως ή άλλως, αν δεν ήταν καλό, δεν θα. Δεν είναι και πολύ λίγο ούτως ή άλλως. Ναι. Απλώς έπρεπε λίγο να σηματοδοτηθεί και η δική μου συμμετοχή λόγω του ότι είναι το τραγούδι της ταινίας. Συμφωνώ. Πάμε να δούμε το κομμάτι λοιπόν αυτό στο οποίο συμμετέχει η Σμαράγδα Καρύδη. Μια γυναίκα όλα τα μπορεί. Ξέρεις, σημαίνει Σταβέντο, καταφύγιο. Αλήθεια. Ναι, έτσι νομίζω, καταφύγιο νομίζω. Δεν ξέρω. Πάμε να δούμε Σταβέντο, μια γυναίκα όλα τα μπορεί. Σταβέντο, συγγνώμη, featuring Σμαράγδα Καρύδη. Ωραία.